Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξω με άλλους μου δύο φίλους ανομαλία. Περιμένετε να πούνε, πείτε και εσείς γεια. Γεια σας παιδιά, έχω και εγώ YouTube κανάλι, με λένε Τρίφωνας 17. Και έχω κι άλλον έναν φίλο μου, εγώ Μίλα. Γεια guys. Ωραία. Θα το ξαναρχίσω όταν μπούμε ανομαλία. Ωραία, μπήκε κι άλλος ένας κοντούλης ξένος με φτερά. Πάμε ανομαλία, πάμε λίγο. Παιδιά, να ξέρετε και ο φίλος μου θα τραβάει βίντεο. Οκ. Ναι παιδιά, από ό,τι ακούσατε από το φίλο μου και εγώ τραβάω βίντεο. Μπορείτε να δείτε και το βίντεο από το κανάλι του φίλου μου. Και από του δικού μου. Το κανάλι του λέγεται Τρίφωνας 17 και το δικό μου λέγεται... Το κανάλι του φίλου μου λέγεται Roblox αλλά στα ελληνικά. Και κάντε το ένα subscribe. Δεν είναι στα ελληνικά, απλά λέγεται έτσι το κανάλι Roblox αλλά στα ελληνικά. Παιδιά, κάντε όλοι subscribe αυτόν τον πρωίλα τον μαγκατάκι. Όλοι κάτσε. Ωραία παιδιά, αυτός εδώ φαίνεται κανονικός, πάμε να δούμε και τις κάμερες άμα χορεύει ή άμα είναι από Δεν χορεύει, το είδα. Night Vision όχι. Ωραία, είναι μια χαρά. Έλατε να βάλουμε και γύρω. Θέλει και γύρω. Όσο θέλω να τον βάλω αυτόν τον γύρο. Τρίφωνα, εγώ βάζω. Βάλε εσύ γύρω, βάλε εσύ γύρω. Βάλε εσύ. Παιδιά, κάντε όλοι subscribe στον Τρίφωνα. Το ξέρω. Μπρο, ήταν ανώμαλος. Μας πέταξε το... Κάντε όλοι subscribe στον Έλα εδώ ρε μπρο. Κάνεις, δεν είσαι καλά ρε. Και όταν κάνετε Όχι, ρε, subscribe δεν στον ήταν. Τρίφωνα, Δεν ήταν. κάντε του και like σε όλα τα βιντεάκια. Όχι ρε, δεν ήταν. Παιδιά, ακούσατε τι είπε ο Σπύρος. Ευχαριστώ Σπύρο. Παρασκευή. Παιδιά, σήμερα... Είναι Παρασκευή σήμερα στις 2 η ώρα. Στις 2 η ώρα την Παρασκευή. Θα κρυφτείς κάπως έτσι και θα έρθει ο αστυνόμος. Ναι, τέλος πάντων. Ωραία. Κανονικός. Παιδιά, sorry για έτσι όπως ακούγομαι. Είναι κανονικός. Θα πάρω ένα μικρόφωνο, τα τέ μου. Είναι κανονικός! Οκ, τέλεια. Ωραία. Ναι, κλείσε το, είναι ανώμαλος. Είναι αόρατος, είναι αόρατος. Ωραία, κοιτάξτε. Όταν έχει night vision είναι αόρατος. Αυτό σημαίνει ότι είναι ανώμαλος. Ναι, είναι ανώμαλος, το έκλεισα. Γι' αυτό δεν γίνεται. Πρέπει να κλείνουμε πάντα αυτό όταν είναι κάποιος ανώμαλος. Ναι, παιδιά, και από τις κάμερες όταν χορεύει και εμείς το βλέπουμε κανονικό είναι ανώμαλος. Και άμα έχει και δεύτερο από πίσω. Μέχρι τώρα δεν έχουμε Παιδιά, χάσει πάντα να τον κανένα. περιμένετε όμως, να σας πληρώσει και μετά κλείσετε. Ναι, για να παίρνετε μόνοι. Ρε, ποιος βγαίνει? Μπες μέσα, μπες μέσα. Για να δω κάτι. Τι είναι αυτό, μπρο? Όχι, όχι, άνοιξε, δεν είναι ανώμαλη. Μπρο, τι λες, είδες τη φάτσα του, είναι ανώμαλος. Για, Είναι ανώμαλη, κοίτα. Για κάτσε να τα δω. Είναι ανώμαλη, μπρο. Περιμένετε. Μπρο, είναι ανώμαλη, μου κάνεις πλάκα. Την είδα να ξύνεται και της έβγαινε η μάσκα. Ναι, καλά σου έκανα. Που δεν σου έκανα σερ. Αυτός είναι σαν τον Παγιτζάκη. Παιδιά, θα σας ζητήσει τα στοιχεία μας. Θα μας ζητήσει αυτό τα στοιχεία μας, να ξέρετε. Μην το δεχτείτε. Μην το δεχτείτε, αυτός θα μας ζητήσει τα στοιχεία μας. Γιατί δεν του κλείνουμε την πόρτα? Δεν ξέρω, εξυπηρέτησε τον, αλλά σε κάποια φάση θα μας ζητήσει τα στοιχεία μας. Πού το ξέρεις? Το έχω ζήσει κιόλας, αλλά το έχω δει και από έναν YouTuber. Γνωστό Έλληνα. Α, οκ. Που το λένε Αντώνη. Α, οκ. Και είναι κύριος. Α, Τον είστε Αντώνη, τέλος πάντων. ωραία. Αυτός δεν φεύγει, του έχουμε δώσει το φαΐ του. Όχι, πρέπει δύο μας έδειξε. Α, δύο. Μπορεί να θέλει κι άλλα. Δύο. Όχι, δύο νομίζω. Αλλά θέλει και μια Α, πέψη. ναι. Ναι, θέλει πέψη.
Λοιπόν, Before I go, may I get your name? Όχι. Όχι. Usually share my private information with strangers. Why would you need my name? θα μας εμφανιστεί κάτι, παιδιά. Όχι. We? Κάτσε λίγο. Ναι, αυτό? όπα. Τι είναι αυτό, ρε. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Dang it! He Αυτό saw πίσω. right through my plan. Να, είδατε τι είπε. Όπα. Ακούσατε τι είπε. Πεθαίναμε το καθένα. Ακούσατε τι είπε. Ότι είχε ένα σχέδιο. Ναι. Ωραία, ελάτε να δούμε τις κάμερες, μήπως είναι κανένας περίεργος. Ήρθε ένα. Έχει διπλή φάτσα, έχει διπλή Το φάτσα. κεφάλι του έχει δει. Περίμενε, μην του κλείσει ακόμα να μας Να πληρώσει. πάρουμε τα λεφτά. να Κοιτάξτε, πάρουμε τα παιδιά, λεφτά. παιδιά, κοιτάξτε, κοιτάξτε. Το κεφάλι του είναι από πίσω. Ναι, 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 το Έχει ξέρω. άλλη φάτσα. Να πάρουμε τα λεφτά. Να πάρουμε τα πρώτα. λεφτά και του κλείνουμε. Περίμενε, μην του κλείσει ακόμα. Κλείσει του. Πάρ' Ναι, το ρε. νουμπά. Νουμπά, νουμπά. Τι κάνει ρε, Ο μπρο, ο μπρο έφυξε και Περιμένω. του Να πάρουμε έφυγε τα το λεφτά, να κεφάλι πάρουμε από τα το να μας χέρι. πληρώσει. Ωραία, κοιτάξτε το κόλπο. Να μας πληρώσει πρώτα και κατευθείαν του κλείνουμε, έτσι παίρνουμε free λεφτά. Τι Να μας κάνει, δίνουν, ναι, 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 να βλέπω. τι κάνει. Είμαι τόσο κοντά στην απόδοση. Κλείσει του, ναι. Πάτο. Τον κλέψαμε τώρα. Μεθυσμένος. Μπρο, τι είναι αυτός? Ο άλλος μου λέει ότι δεν είναι, αλλά εγώ πιστεύω ότι είναι μπρο. Είναι καλός. Δεν νομίζω. αυτός από Δεν το- είναι. έτσι όπως θυμάμαι. Κοίτα, όμως μιλάει λίγο δώσουμε. περίεργα. I'm starving. I'll pay you Εγώ next θα time. του Εγώ δώσω. πιστεύω ότι είναι καλό. Αλλά έτσι μιλάει μερικός κόσμος. Μου κλείσε το Είναι βίντεο. καλός. Θα τραβήξω μετά από αυτό κι άλλο χορεύει βίντεο. αυτή. Α, Μετά από αυτό ξαναπέζουμε άλλο ένα. Ρε, τι είναι αυτό? χόρευε και... κι εγώ έφαγα. Χόρευε και πάει από κάτω και μας κάνει. Μπρο, τι είναι αυτό? Δεν έχω ιδέα. Μπρο. Τα λεφτά. Είναι σκελετός όντως. Κάτσε να Είναι δω. σκελετός. Και χωρίς το τέτοιο είναι Ναι, σκελετός. Είναι σκελετός. Είναι σκελετός, μπρο. Seriously? You just closed Ναι, it in the face? seriously. I've been Εγώ Μπρο, δεν παιδιά, τρόμαξα. είχα κολλήσει το Δεν βίντεο κάνω και πλάκα. Δεν τρόμαξα καθόλου. Δεν κάνω πλάκα. jump scare μες στη One μάπα. shawarma, please, yeah, and make it quick. Ναι, ναι, ναι. Μου βγήκε. Αυτός Σπύρο, είναι θυμάσαι? καλός. Ναι, κλείστε το, κλείστε το. Είναι ανώμαλος, Όχι, μπρο. θέλω να τον εξυπηρετήσω. Αφήστε τον να δει τι θα γίνει. Δείτε απλά τι θα γίνει. Δεν το Όχι, μην του εξυπηρετείς. κλείσετε, μην του κλείσετε. Ξέρω τι θα γίνει, μην το κάνεις. Όχι, θέλω να το αφήσω να δω τι θα γίνει, μ' αρέσει. Μπρο, μη. Κοιτάξτε λίγο τι θα κάνει αυτός. Δεν το έχει Μπορεί κάνει να μέχρι μην το τώρα. κάνει. Εγώ πιστεύω ότι δεν είναι αυτός. Την τελευταία Δεν είναι φορά ανώμαλο. μπήκε μέσα όσο φτιάχναμε την τορτίγια. Γι' αυτό δεν ξέρω, δεν είμαι και σίγουρος. Here's your shawarma, sir. Όχι, ναι, Enjoy. είναι μια χαρά Nice. να δούμε. Θα κάτσει στην καρέκλα και θα One βάλω. feels Ναι. better. Ναι, καλώς είναι, καλώς. I can finally think straight. Οκ. Δεν έγινε κάτι ευτυχώς. Το βάλω. Ωραία, καθίστε να δούμε τις κάμερες. One shawarma. Don't Είναι throw μια it. χαρά. I like it soft. Ρε, πήγαινε δες ξανά λίγο τις κάμερες όμως πήρε. Μπρο, έχει κοπεί το κεφάλι του, ήταν τόσο δύσκολο. Χάρη σε αυτόν το προήλα τον Τρίφωνα. Έχει κοπεί Ναι, το κεφάλι του. Ο Τρίφωνας είναι προήλας και τόδε. Να το κλείσουμε. Μας πλήρωσε. Ελπίζω να μην έκανα βλακεία. Όντως. Σπύρο. Κοιτάξτε, κοιτάξτε. Τι είναι αυτό? Ρε μπρο, περίμενε λίγο, τον έχω δει χίλιες φορές να χορεύει. Και One εγώ. shawarma. Γιατί Μπρο, τι είναι αυτό? Make Ρε, η άλλη χορεύει και αυτή χορεύει. Sure, that will be 150. Ρε, χορεύει, είναι κακιά. Μπρο, χορεύει, κλείστε. Περίμενε. Can I ask you something? Δεν Νομίζω είχα ότι τέτοια αυτό- νομίζω. Never mind. I don't. Τι έγινε? Εγώ δεν έχω δει. Όχι, δεν είναι κακιά αυτή νομίζω. Σπύρο, περίμενε να φέρω. Ωραία, ελάτε να δούμε. Ω, είναι Θέλω Είναι να δω, πίσω θέλω στην να δω, πλάτη. ρε, Είναι κάτσε εδώ. λίγο. Τι, Κάτε, Είναι ρε. πίσω στην πλάτη. Το του είδατε? προτέρας. Ρε, τι είναι Θα πάρουμε τα αυτό? λεφτά. μαμά, Ωραία, τα πήραμε. Μπρο, γιατί έχει κάτι από πίσω του? Κάναμε ένα λάθος. Πότε? Πριν. To shawarma, I was about to Ξέρεις order, κάτι? and you slammed the window. Unbelievable.
Τι είναι αυτό ρε μπρο το Ξέρεις παιδί κάτι? του. Ποτέ δεν κάναμε λάθος. Και λέω ποτέ. Δεν κάναμε ποτέ. Λάθος, φύγε. Φύγε. Μπρο, αυτός είναι αληθινός. Πιστεύω ότι δεν είναι καθόλου ανώμαλος. Please. Ναι, κι εγώ μπρο. Έλα να το κάνουμε, μπρο. Ναι Τι μπρο, λέει, όχι. καθόλου ανώμαλος. Αυτό, μπρο, σε λίγο γίνεται 12. Παίζω, αλλά... Only lost my head. Σε λίγο γίνεται 2. Δεν με κάμερες. I'm already late because of work. Long shift. Λίγο πιο κοντίδι φέρνεις. The boss kept me Μια χαρά overtime. είναι. Μου φέρνει. At least I'll Ναι, get όχι, this before heading home. Something else? Zelda, Περίμενε, γιατί σταμάτησες 50, αυτό. total 200. Μιλάει σαν αγόρι, μιλάει σαν αγόρι. Τι λες. Μιλάει σαν αγόρι, μπρο. Πολιτίστηκα μιλούσε. really? I was ready to pay 150 and you just Α, shut όχι, the window? όντως. Ω, Θεέ μου. Κατά λάθος. Κάναμε και τώρα κι άλλο λάθος. Κατά λάθος. Έκανα μου βλακεία. Πότε έρχεται ο inspector. Κοιτάω μόνο εγώ τις κάμερες, οκ. Πάρε κανείς. Εγώ δεν ξέρω, νιώθω ότι θα γίνει κάτι. Όπα, στις έρχεται ο κάμερες. inspector. Νιώθω ότι θα γίνει κάτι πάρα πολύ τώρα στις κάμερες. Γι' αυτό τις βλέπω. Σπύρο έρχεται ένας μεδισμένος. Όχι, νομίζω ότι αυτός είναι καλός. Κάτσε να δω. Ναι, ρε. Ήρθε. Όχι, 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 όχι. Από πίσω τι είναι Εσύ το αυτό. έχεις κατά. Once you warm up. Και μιλάει κοριτσίστικα. Κλείστο, είναι ανώμαλος. Μιλάει κοριτσίστικα. Όντως, μπρο, μιλάει κοριτσίστικα. Alright, Να πάρουμε τα λεφτά. Ορουρου. Ρανού αλεφότο, ρε νουμπό. Νουμπού. Νουμπό. Νουμπού. Νουμπό. This is a dishonor. Νουμπό. Ναι. Μπορεί να μας κάνει jumpscare, δεν ξέρω. Ναι, κοίτα τι θα γίνει. Τώρα λογικά. Το είπα ότι θα γίνει. Γιάννη, το είδες. Θα του κλείσω το λαιμό. Έλα ρε. Έλα, θα don't το do that. κάνω. I can't think like this. Γιατί το έκανε. Γύρω, στο γύρο. Γιατί ανοίξαμε την πόρτα, καλέ. Κλείστε την πόρτα. Σε λίγο πάει και... Τι έγινε, δεν κοιτάω. Δεν έκανα κάτι. Είναι καλό παιδί. Δεν κοιτάω, είμαι καλό παιδί. Δεν κοίταξα. Πεθάνατε. Δεν με έχεις τούτος ακόμα. Μάλλον έτσι θα το πω. Εγώ είμαι... Δεν με έχεις τούτος ακόμα. Bye.